και ως μέλος ενός κοινωνικού συνόλου. Αν έπρεπε οπωσδήποτε να δώσουμε ένα όνομα στην ιδεολογία μας, θα την ονομάζαμε κοινωνικό φιλελευθερισμό. Δηλαδή, ελευθερία στην οικονομική δραστηριότητα, σεβασμό στα ατομικά δικαιώματα, αλλά και ένα πλέγμα προστασίας για τους πραγματικά αδύναμους, δομές κοινωνικής αλληλεγγύης, χώρες τις οποίες καμία κοινωνία δεν μπορεί να προχωρήσει. Ξέρουμε ότι αναλάβαμε ένα δύσκολο έργο και δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό που κάνουμε. Αλλά η σημερινή παρουσία σας εδώ, η συμπαράσταση που έχουμε από όλο και περισσότερους ανθρώπους, από μέλη της κοινωνίας των υπεύθυνων πολιτών, μας λένε ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Σας υποσχόμαστε ότι θα τον περπατήσουμε μέχρι να καταφέρουμε να ζήσουμε σε μια Ελλάδα που θα παράγει ξανά ιδέες, πολιτισμό, αγαθά και αξιοπρέπεια. Σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας να συζητήσουμε. Όποιος θέλει μπορεί να ρωτήσει συγκεκριμένα, αφηρημένα, γενικά, διακριτικά, αδιάκριτα. Δεν τα έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, το διακύβα μόνο στο εξής. Παίρνει στο φυλακάκι τηλέφωνο τον Μπουραντά, ποιος είναι ο άλλος, τον Βαλιανάτο, βρίσκεστε σε ένα τραπέζι να κατεβούμε μαζί, να τελειώνουμε, να πάρουμε κανένα 5% όλα τα άλλα είναι να καθόμαστε εδώ να συζητάμε. Το έχω κάνει ήδη και οι απαντήσεις ήταν αρνητικές και από τους 4. Τι γίνεται. Δηλαδή, δεν πάει άλλο. Αυτό λέω και εγώ, αλλά δεν γίνεται. Είμαστε λέσχοι κυριών, μικρογιώτα. Αν ξέρετε αυτά τα τηλέφωνα, μπορείτε να πάρετε εσείς. Η κίνηση που έκανε η δημιουργία τον Ιούνιο στις δεύτερες εκλογές, επειδή μου έδωσε την ευκαιρία να το σχολιάσω, ήταν ένα από τα μεγαλύτερα διλήμματα, επειδή προφανώς ξέρετε την ιστορία, ένα από τα μεγαλύτερα διλήμματα που αντιμετώπισε. Ίσως γνωρίζετε ότι το επάγγελμά μου είναι η επικοινωνία. Είμαι δηλαδή επαγγελματίας επικοινωνιολόγος. Έχω μια εταιρεία επικοινωνίας και εάν ερχόταν ο Τζίμερος να μου πει τι θα κάνω τον Ιούνιο, θα το έλεγα προς Θεού μη συνεργαστείς με κανέναν. Έχεις momentum, η δημιουργία καλπάζει, οι δημοσκοπήσεις μετά τον θρίαβο του Μαΐου προηγουμένως δεν μας έδειχναν ούτε στο 0,0, αλλά ξαφνικά αναγκάστηκαν να δουν το 2,2, μας έδειχναν ότι ήμασταν στο 3,5% τις πρώτες μέρες μετά τις εκλογές και με έντονη αυξητική τάση. Θα μπορούσαμε λοιπόν να μπούμε στη Βουλή ως δημιουργία ξανά μόνο. Αυτό έλεγε ο άνθρωπος της επικοινωνίας. Ο πολιτικός όμως, που πάντα τον είχα μέσα μου, αλλά τον έβγαλε στην πιάτσα εκείνη την περίοδο, έλεγε ότι αυτό είναι ανήθικο. Επομένως, έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα στο επικοινωνιακά σωστό και στην πολιτική ηθική. Δεν μπορούσα να δώσω απάντηση στον εαυτό μου πώς ένα κόμμα που λέει ότι οι Έλληνες πρέπει να μάθουν να συνεργάζονται, ότι οι αποφάσεις πρέπει να παίρνονται αγνοώντας το πολιτικό κόστος, δεν θα έκανε αυτή την επιλογή στην πρώτη κρίσιμη ερώτηση που του ετέθη. Αναλαμβάνοντας λοιπόν την ευθύνη, κυρίως εγώ, προσπαθώντας να πείσω όσους αντιδρούσαν σε αυτή την προοπτική, βλέποντας το επικοινωνιακό λάθος και το πάρα πολύ σύντομο του χρόνου, προχωρήσαμε στη συνεργασία με τη δράση και τη Φιλελεύθερη Συμμαχία, η οποία ήταν ένα μικρό κόμμα προσκολλημένο στη δράση, με αρκετά προβλήματα ταυτότητας και έκφρασης τέλος πάντων πολιτικού λόγου. Γιατί πίστευα ότι πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργηθεί μια κρίσιμη μάζα στον μεταρρυθμιστικό χώρο του κέντρου, και δεν μου αρέσει να λέω κέντρο δεξιάς και κέντρο αριστεράς. Αν κάποιος βρεθεί να μας τα εξηγήσει τι είναι όλα αυτά, πολύ ευχαρίστω να το συζητήσουμε. Δηλαδή, το να μην στέκεσαι στην ουρά, ας πούμε, της εφορίας, τι είναι κέντρο δεξιό ή κέντρο αριστερό. Έγινε λοιπόν αυτή η συνεργασία και παρατηρήθηκε το εξής περίεργο φαινόμενο, μια που μου ανέφερες κάποια ονόματα.
να καταγγείλουν αυτή τη συνεργασία άνθρωποι που ήταν μέλη του Πολιτικού Συμβουλίου της Δημιουργίας και μάλιστα την ώρα που συζητούσα στις Βρυξέλλες με τον Verhofstadt ένα σχέδιο ανάπτυξης της Ελλάδας, το οποίο αν εφαρμόζονταν θα άλλαζε την ελληνική και ενδεχομένως και την ευρωπαϊκή ιστορία. Ένα σχέδιο που είχαμε προτείνει εμείς, το είχαμε εξεργαστεί, το είχε αποδεχτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά έπρεπε να εφαρμοστεί από μια μεταρρυθμιστική δύναμη του κοινωνικού φιλελευθερισμού. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί οι οποίοι έφυγαν καταγγέλλοντας συνεργασία, έχουν φτιάξει διάφορα κομματίδια και καινούργια συνεργασία. Πώς γίνεται η συνένωση δια της διασπάσεως, δεν μπορώ. Αλήθεια δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω ότι αυτό είναι ορθολογιστικό. Αμέσως μετά την παρέτηση του Μάνου, η δράση επέλεξε μία πορεία. Δεν πέφτει λόγος να τη σχολιάσω, αλλά δεν υπήρχε ως παράμετρος σε αυτή την πορεία η προοπτική δημιουργίας ενός κοινού μεταρρυθμιστικού μετώπου. Αυτή η αδυναμία έκφρασης κοινής γλώσσας έδωσε χώρο σε άλλα κόμματα να δημιουργηθούν, ενδεχομένως δικαίως, πιστεύοντας ότι η αναγνωρισιμότητα ενός συμπαθούς προσώπου μπορεί να κάνει τη διαφορά και μπορεί να πετύχει αυτό που δεν πέτυχε η δημιουργία, ας πούμε, το 2012. Για να γίνει συνεργασία πρέπει να θέλουν και οι δύο πλευρές. Εμείς σταθερά έχουμε δείξει ότι αυτό θέλουμε, ότι αυτό επιδιώκουμε. Και όταν στην πρώτη εμφάνιση της δημιουργίας μιλούσα για τα ριάκια που θα γίνουν το ποτάμι, σαν να προέβλεπα και ένα τίτλο ενός συνεπαγούς κόμματος. Αν το δούμε λίγο έξω από το χώρο, θα δούμε ότι θέλει πολλή δουλειά για να αλλάξει η νοοτροπία των ανθρώπων. Δεν γίνεται ούτε από έναν άνθρωπο, ούτε από ένα κόμμα. Γίνεται από πάρα πολλούς. Ενδεχομένως να είναι χρήσιμη αυτή η πολυδιάσπαση, γιατί ο καθένας έχει το κοινό του. Δηλαδή, ένας αναγνωρισμένος δημοσιογράφος, ας πούμε, ο φίλος ο Σάββος ο Θεοδωράκης, έχει διείσδυση σε ένα κοινό που ίσως η δράση ή η δημιουργία να μην έχει. Άρα, όλο και περισσότεροι άνθρωποι ακούν τα αυτονόητα. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι χρήματα δεν βγαίνουν από το λεφτόδεντρο, αλλά πρέπει η Ελλάδα να παράγει και κάποια στιγμή εγώ πιστεύω ότι αυτοί θα έρθουν μαζί. Θα ήθελα να έχει συμβεί ήδη. Θα ήθελα δηλαδή ο Ιούνιος του 2012 να έχει δημιουργήσει αυτή την κρίσιμη μάζα και να είναι το ένασμα της ένωσης του χώρου. Αλλά σας λέω, δεν εξαρτάται από το χέρι μας για να χορέψει σε ένα ταγκό. Χρειάζεται δύο και εδώ θα πρέπει να φτιάξουμε ένα ταγκό για 4-5. Χρειάζεται μια καινούργια χορογραφία. Να συμπληρώσω ότι όχι μόνο διδάξατε τη συνεργασία στην πράξη με την κίνηση αυτή, με τη δράση κτλ. Αλλά γενικά στα 2 χρόνια που σας παρακολουθώ τουλάχιστον, βλέπω ότι διδάσκεται και αξιοπρέπεια στην πολιτική ζωή, που είναι εξίσου σημαντικό σε μια χώρα που εμφανίζει η συνεργασία και η αξιοπρέπεια. Θα ήθελα όμως με αφορμή το ότι μετά από 20 χρόνια εγώ κατάφερα να βρω κάποιον που να με εκπροσωπεί και να με, ας το πούμε, καλύπτει πολιτικά. Εσείς, σαν πολιτικός, τι περιμένετε από εμάς? Από εσάς περιμένω αυτό που κάνατε ήδη. Άρα δεν θα έλεγα ότι περιμένω κάτι περισσότερο υπό την ιδιότητά σας ως ψηφοφόρο. Περιμένω όμως ο καθένας, δηλαδή μια που είστε εδώ, αυτό θα να πω, δείχνει ότι ήδη αισθάνεστε ως μια σοβαρή ιδιότητα αυτή, την ιδιότητα του υπεύθυνου πολίτη. Περιμένω όμως να γίνετε αναμεταδότες αυτού του μηνύματος. Περιμένω να βάλετε πλάτη. Περιμένω όταν μας κακολογούν ή όταν εκπέμπουν τόνους λάσπες κατά του χώρου και μερικές φορές και εναντίον μου προσωπικά έχω δεχθεί τις πιο απίθανες ιστορίες λάσπες. Περιμένω να έχετε έναν αντίλογο. Μου έκανε εντύπωση, ας πούμε, και δείτε τη σχιζοφρένεια των ανθρώπων. Στο Ρέθυμνο το μεσημέρι με μια παρέα τα παιδιά του Ρεθύμνου μπήκαμε σε μια μικρή πιτσαρία έτσι, στα όρθια να φάμε λιγάκι γιατί πεινάσαμε. Ήρθε ένας φίλος φίλου και αρχίσαμε να κουβεντιάζουμε. Αυτός ήταν συριζαϊκού προσανατολισμού, αλλά αξιοπρεπής άνθρωπος και λογικός δεν το έλεγα, αλλά τέλος πάντων προσινής και έτσι ευπροσύμβολος. Αρχίσαμε να κουβεντιάζουμε, έλεγα τις απόψεις. Και 2 παιδιά, ένα ζευγάρι
που ήταν μεταξύ 20 και 30, η κοπέλα του 24, το αγόρι ξέρω 28, άκουσαν την κουβέντα και με τα βδελιγμίας γυρνάει η κοπέλα και λέει «Ο Τζίμερος είναι εδώ και εγώ τρώω δίπλα στο Τζίμερο και σηκώνω και φεύγω. Δεν δέχομαι να τρώω δίπλα στο Τζίμερο». Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι σίγουρα θα έκαναν διαδηλώσεις για την αποδοχή της διαφορετικότητας, ας πούμε. Αυτή η διαφορετικότητα να προέρχεται από τους μετανάστες, όχι από τον Έλληνα. Και πολλοί θα ήθελαν να πιάσουν μια κουβέντα, να τους πω γιατί δεν μπορεί. Βρείτε κάτι από αυτά που έχουμε πει, ας πούμε, που δεν σας αρέσουν ή αντιπροτείνετε κάτι καλύτερο. Αλλά βλέπετε αυτό το κλίμα, το οποίο μας έχει καλλιεργήσει το πολιτικό σύστημα χρόνια τώρα, γιατί βολεύονταν με αυτή την αντιπαλότητα, έχει μπλοκάρει ακόμα και τη σκέψη των ανθρώπων. Θα περιμένουμε από εσάς που, δεν μ' αρέσει να λέω εσάς, από όλους εμάς. Από όλους εμάς. Χρησιμοποιούμε τις αντωνυμίες και τα ρήματα στο πρώτο πληθυντικό. Θα περιμένουμε λοιπόν από όλους εμάς να εξηγήσουμε ότι καταρχήν δεν μισούμε τους ανθρώπους, ότι δεν θέλουμε να αφήσουμε να πεθάνουν οι άνθρωποι αβοήθητοι στον δρόμο όπως μας προσάπτουν. Ότι έχουμε ένα σχέδιο συγκεκριμένο, το οποίο δυστυχώς γίνεται με έναν τρόπο. Γιατί, θυμήθηκα που με ρωτήσανε ποια εναλλακτική λύση έχετε, λέει, για την ανάπτυξη της οικονομίας. Δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Μία λύση υπάρχει. Μία λύση. Για να αναπτυχθεί η οικονομία θα πρέπει κάποιος να μπορεί να φτιάξει μια δουλειά. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Είτε είναι Έλληνας, είτε είναι ξένος, είτε είναι Αμερικάνος, είτε είναι Κογκολέσος. Για να έχει δουλειά ο ίδιος και για να μπορέσει να δώσει δουλειά σε κάποιον άλλο. Αυτό δεν γίνεται σήμερα στην Ελλάδα για συγκεκριμένους λόγους. Πιστεύω ότι τα ξέρουμε αυτά, να μην τα επαναλαμβάνουμε, τα λέω στις ειδήσεις, τέλος πάντων, στις συνεντεύξεις για να τα ακούν και οι άλλοι. Αυτό λοιπόν το τόσο απλό, εάν το αντιληφθούν, που είναι απλό να το αντιληφθούν, όσο περισσότερο γίνεται, θα έχουμε ρίξει ένα σπόρο ακόμα. Θα έχουμε καλλιεργήσει και ένα στρέμμα ακόμα κοινού νου, ας πούμε, στο κοινό. Άρα, σας καλώ να αναλάβετε αυτή τη δουλειά, η οποία μπορεί να είναι και ένα απλό forward. Δηλαδή, παίρνεις ένα mail με ενημέρωση από τη δημιουργία ή από τη δράση. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι διαφορετικά αυτά τα πράγματα, όσο και αν ακούγεται περίεργο. Και το προωθείς. Το προωθείς στην παρέα σου. Και αυτοί που θέλουν να σκεφτούν, να διαβάσουν, να ασχοληθούν περισσότερο, το προωθούν και αυτό, και αυτή η δικιά τους παρέα. Έτσι γίνεται ένα είδος πυραμίδας στη διάχυση της πληροφορίας. Είναι η πρώτη φορά που σας ακούω. Χαίρομαι γι' αυτό. Με ξέρουν τα στελέχη σας εδώ στο Ηράκλειο. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Συστηθήκαμε με τον Γιάννη Καλατζέ. Θέλω οι υπόλοιποι να ακούσουν ότι εγώ είμαι δράση. Και το ερώτημα πριν τοποθετηθώ, αλλά δεν θέλω να τοποθετηθώ, είναι εσείς θα απευθυνθώ και στον Θάνο Τζίμερο σαν πρόεδρο της Δημιουργίας ξανά, αλλά και υπό την ιδιότητά σας σαν επαγγελματία, όπως είπατε, κοινωνιολόγο. Θα γνωρίζετε βέβαια ότι στα Γκάλο, που ούτε εσείς ούτε εμείς δεν τυχαίνει από τα συστημικά, τέλος πάντων, μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα παράγωγά τους είμαστε ονομαστικά. Παρ' όλα αυτά, αν μεταξύ μας ρωτήσουν ποιος είναι ο πρόεδρος της δράσης σήμερα, πάνω από το 30-40% θα πούνε ότι είναι ο Θάνος ο Τζίμερος. Με τον ένα... Αυτό είναι έμεση πρόταση. Δεν είναι έμεση πρόταση, αλλά είναι μια αλήθεια. Είναι μια αλήθεια, όπως ακριβώς σήκωσα το χέρι με την τελευταία φράση που είπατε. Είμαι εδώ για να σας ακούσω και για να παρουσιάσω τη δράση, αλλά πραγματικά για να αποδείξω, είναι μέλος του δικού σας επιτροπής δράσης, με σπανότατο όργανο της δράσης, μένω στο Ηράκλειο, και πραγματικά η τάση είναι να βρεθούμε μαζί. Δεν εννοώ κάτι. Απλά εκδηλώνω αυτό το οποίο και ιδιαίτερο σας είπα πριν από λίγο, ότι το συμφέρον όλων είναι να βρεθούμε μαζί. Και σας λέω το παράδειγμα, το οποίο πραγματικά είναι και το συναντώ όταν μιλάω με τους ανθρώπους, όταν προσπαθώ να τους πω ότι πρόεδρος της δράσης είναι ο Σπυλακάκης, μου λένε «Α, αλήθεια, μα είναι ο Τζίμερος». Και θα ήθελα να το σχολιάσω. Είναι αλήθεια.
ότι έχουν γίνει πολλά λάθη σε αυτή την ιστορία. Δεν ξέρω ποια λάθη μου αναλογούν. Αλλά ξέρω ότι μετά τον Ιούνιο, για παράδειγμα, η Δημιουργία ξανά οργάνωσε ημερίδες. Διότι εμείς, το ξαναλέω, υποστηρίζουμε ότι πολιτική είναι να λες αυτό θα το κάνω, αυτό δεν θα το κάνω. Αυτό κοστίζει τόσο, θα ολοκληρωθεί σε ένα χρόνο. Αυτό κοστίζει τόσο, θα ολοκληρωθεί 6 μήνες. Αυτό καλύπτει αυτό και το άλλο καλύπτει τόσο. Πολιτική δεν είναι να λες ευχές. Οργανώσαμε λοιπόν ημερίδες θεματικές σε όλη την Ελλάδα και στην Κρήτη για τον τουρισμό και την αγροτική ανάπτυξη, για το περιβάλλον, συγγνώμη. Ναι. Παντού, στη Λάρισα, στη Θεσσαλονίκη, στα Γιάννενα, στην Πάτρα, με θέματα που είχαν άμεση σχέση με την τοπική κοινωνία, δηλαδή το μεταναστευτικό στην Πάτρα, η εθνική ασφάλεια στην Θεσσαλονίκη, η αγροτική ανάπτυξη στην Λάρισα, παιδεία στα Γιάννενα, στις οποίες καλέσανε ομιλητές και τις δράσεις και τις φιλελεύθερες συμμαχίες και το ευρύτερο χώρο. Εγώ δεν προσεκλήθην πουθενά ποτέ σε αντίστοιχες εκδηλώσεις των άλλων κομμάτων. Δεν μπορώ να εμφανίζομαι αυτόπληκτος. Το πρόβλημα της ηγεσίας αυτού του χώρου είναι ένα μείζον θέμα και θεωρώ ότι σε αρκετούς που ήταν, δεν θα το έλεγα συστημικοί, αλλά εν πάση περιπτώσει είχαν ένα συγκεκριμένο μοντέλο στο μυαλό τους για το πώς γίνονται κόμματα, τους φάνηκε περίεργο που ξαφνικά ένας άνθρωπος από το πουθενά σηκώθηκε και λέει: πάμε όλοι εμείς που σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο, πάμε να τους ξυλώσουμε. Ήταν κυβερνητική η πρόταση της δημιουργίας ξανά, γι' αυτό φάγαμε τέτοιο πόλεμο. Δεν ήταν, ας πούμε, να υπάρχει και η δική μας συμφωνία. Αυτό τρόμαξε και αρκετούς του μεταρρυθμιστικού χώρου. Για να μην σας κουράσω τώρα, αλλά για να κάνω και ένα είδος απολογισμού, η δημιουργία είχε εγγενή προβλήματα που έχει κάθε τι που ξεφυτρώνει μόνο το από το πουθενά. Δηλαδή, βρεθήκαμε κάποια στιγμή μερικές χιλιάδες άνθρωποι, γύρω στις 3.000 εκείνη την καλή περίοδο, που δουλεύαν πυρετοδός πάνω σε αυτό. Ο καθένας όμως είχε μια δικιά του εικόνα για το τι είναι αυτό. Και επίσης, δεν θα έλεγα ότι υπήρχε ομοιογένεια ποιοτική, αισθητική, ιδεολογική, πράγματα που είναι πολύ σημαντικά για να προχωρήσει κάτι μαζικό. Άρα έπρεπε να γίνει ένα ξεσκαρτάρισμα. Κάποιοι, ας πούμε, για παράδειγμα, μου κάναν κακή εντύπωση αντιπροσωπεία. Είχαν μια περίεργη ατζέντα, είχαν μια περίεργη προσωπικότητα, νοοτροπία, στα όρια του γραφικού, εν πάση περιπτώσει, που γίνεται αυτό σε ένα νέο πολιτικό κόμμα. Άρα με κάποιες διαδικασίες έπρεπε να απομακρυνθούν. Αυτές είναι επώδυνες διαδικασίες, ειδικά σε ένα κόμμα το οποίο επιμένει να έχει το ίδιο δημοκρατικό πλαίσιο λειτουργίας. Είναι πολύ εύκολο να υπάρχει ο πεφωτισμένος δεσπότης ή του ενός ανδρός αρχή, αλλά δεν είναι σωστό. Διότι αν συνηθίσει να λες εσύ φύγε, κάνετε αυτό, επειδή έτσι μόρφωνα, κάποια στιγμή αυτή η ευκολία θα σπαγιδεύσει. Άρα δεν μπορείς να μετακίσεις κάτι στην κοινωνία που δεν έχεις. Όσο δύσκολο είναι να εφαρμόσεις δημοκρατικές αρχές στο ξεκίνημα, τόσο είναι και αναγκαίο. Διότι πρέπει να εκπαιδευτεί ένα μεταρρυθμιστικό κόμμα, γιατί αύριο θα αναλάβει πολύ δυσκολότερα projects, που είναι η αλλαγή ολόκληρου του πολιτικού συστήματος, ολόκληρου του διοικητικού μηχανισμού. Πώς θα γίνει αυτή, αν δεν έχεις εκπαιδευτεί? Ο λόγος, ας πούμε, που έβαλα υποψηφιότητα για την περιφέρεια Αττικής είναι και αυτός. Για να δω από μέσα πώς παίρνονται αποφάσεις, πώς λειτουργεί η νομοθεσία, όλα αυτά που μας περιγράφουν οι διοικητικοί λειτουργοί, να τα δω, να τα ζήσω στο πετσί, να δω πώς μπορεί να αλλάξει, να δω πόσο εύκολο είναι, πόσο παγιωμένη είναι αυτή η αντίληψη, ας πούμε, στο μυαλό των διοικητικών υπαλλήλων. Πόσο άκαμπτη είναι η διοικητική δομή ή πόσο εκτεταμένο είναι το λάβαμα. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα δούμε και στο συγχωρικό. Οι διεργασίες μέχρι να απομακρυνθούν όσοι μας κάνουν ζημιά, αυτές δώσαν και μια κακή εικόνα. Διότι από μια παρέα 100 ανθρώπων, 2 να είναι οι φωνακλάδες και οι τζαναμπέτιδες, θα κάνουν πολύ περισσότερη φασαρία από όσο οι άλλοι 98 σοβαροί σιωπηλοί. Ενδεχομένως λοιπόν αυτό για να δικαιολογήσω και τους άλλους συμβατισμούς, επειδή μόνο εμείς το κάναμε, μόνο εμείς ξεκινήσαμε έτσι και μόνο εμείς προχωρήσαμε με αιμονή σε δημοκρατικές διαδικασίες,
ηλεκτρονική ψηφοφορία, καθολική ψηφοφορία, δηλαδή στις εκλογές μας του Απριλίου, δεν εξελέγησαν οι 500 οι οποίοι εξέλεξαν, τους 100 που εξέλεξαν, τους αυτό να εκλέξουν τον άλλον, όλοι εξελέγησαν με καθολική ψηφοφορία. Ένα πρόβλημα, ας πούμε, υπήρχε για το πώς θα οριστούν οι υποψήφιοι ευρωβουλευτές, διότι εμείς είπαμε, ήταν δικιά μου πρόταση, η οποία είχε και άλλες αντιπροτάσεις.